Λοιπόν, τον έχουμε μαζί μας τον κύριο Αναγούλτογλου. Γεια σας, καλό μεσημέρι, τι κάνετε? Καλό μεσημέρι και πραγματικά χρόνια πολλά, να τα πούμε καλά, με υγεία. Καλοτάξιδο το κανάλι, να είστε γεροί και να μας δίνετε ποιοτικές εκπομπές. Να είστε καλά. Καλά, ευχαριστούμε. Λοιπόν, η Βάσο έχει το χούι να διαβάζει τον καιρό. Και είδε έκτακτα καιρικά φαινόμενα. Είναι καθόλου φουή, είναι μια πολύ όμορφη συνήθεια. Γιατί είναι φουή? Ναι, όχι, εντάξει, το ξέρω, έχετε δίκιο. Όχι, γιατί εγώ πρεσβεύω όλο αυτό τα 20 χρόνια τα δελτία καιρού και θέλω να το υποστηρίξω αυτό. Σαν κουσούρι, σαν κουσούρι το πες. Λες και κουσούρι. Λοιπόν, όντως θα έχουμε το Σαββατοκύριακο, κύριε Αναούτογλου, πριν πάμε στα πολιτικά, μιας και θα είστε υποψήφιος με το κίνημα αλλαγής στις ευρωεκλογές. Όντως θα έχουμε... Να σας πω, επειδή είναι η πρώτη φορά που θα πω ότι δεν πρόλαβα να δω καθόλου προγνωστικά στοιχεία. Είμαι σε μια μίνι περιοδία και δεν πρόλαβα να δω. Μην αγωνιστεί, κύριε Αναούτογλου, το έχω κοιτάξει εγώ. Αλλάζει όντως το καιρό. Θα πάμε σε σκηνικό βάρος. Όχι, έχει γίνει κανονικός πολιτικός ο κύριος Αναούτογλου. Βλέπεις, έχει γίνει κανονικός πολιτικός. Δεν απαντάει ούτε έτσι. Μισό λεπτό, να το ξεκαθαρίσω. Ναι. Δεν ήμουν επαγγελματίας πολιτικός. Το θέμα είναι, ήθελα να πω για τον κύριο ότι είδα ότι θα έχουν μια επιδείνωση με χαρακτηριστικά την σκόνη, τις λασποβροχές και κάποιες τοπικές καταιγίδες, φαινόμενα που θα γίνουν κυρίως κατά τη διάρκεια του δεύτερου μισού της αυριανής ημέρας και το πρωί της Κυριακής κατά τόπους έντονα. Αλλά επειδή όταν δεν τα δω 100%, για να μην λέω ανοησίες, προσπαθώ να είμαι συγκεκριμένος. Γίνεται. Καλό θα είναι γιατί... να το δουν το δελτίο από το κανάλι σας. Να διευκρινίσουμε, κύριε Αναούτογλου, ότι εσείς είστε επιστήμονας. Οι μετεωρολόγοι είναι επιστήμονες. Δεν κάνουν προβλέψεις. Δεν είστε αστρολόγος. Δεν κάνετε πρόβλεψη τι θα γίνει αύριο. Μελετάτε φαινόμενα συγκεκριμένα. Είστε επιστήμονας και, ναι, και μια πολύ ωραία επιστήμη. Πάμε στα πολιτικά τώρα. Σωστά. Ακριβώς, σωστά, σωστά. Πάμε τώρα στα πολιτικά. Καταρχάς, έχει κάνει εντύπωση πώς αποφάσισε να κάνετε αυτό το βήμα. Και μάλιστα βήμα προς την Ευρωβουλή. Όχι. Είναι στοχευμένο για την κλιματική αλλαγή. Καιρός, κλίμα είναι πολύ κοντά. Η κλιματική αλλαγή είναι εδώ. Η πράσινη βίβλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης τι λέει? Είμαστε η πρώτη γενιά που βιώνουμε την κλιματική αλλαγή, ίσως και η τελευταία που θα μπορούσε να κάνει κάτι. Δεν θα πήγαινα, δεν θα κατέβαινα έτσι απλά για να πάω στην Ευρωβουλή. Δεν θα μπορούσα να κοιτάξω τους ανθρώπους, τους φίλους στη Θεσσαλονίκη και όλα στον κόσμο εκεί στα μάτια και να πω: α, ξύπνησα σήμερα, θέλω να πάω στην Ευρωβουλή. Όχι, ήταν μετά από μια τιμητική πρόταση της κυρίας Γεννηματά, η οποία παρακολουθούσε όλη αυτή την προσπάθεια, θα έλεγα, που έκανα και μέσω του Facebook, γενικά και της τηλεόρασης και στην ΕΡΤΡΙΑ, έχω κάνει εκπομπές όσον αφορά στην κλιματική αλλαγή. Και με πήρε τηλέφωνο, μου είπε: υπάρχει αυτή η θέση, θέλουμε κάποιον ο οποίος ασχοληθεί με το θέμα και εάν θέλετε, μπορείτε να έχετε αυτή την ευκαιρία για μένα. Τέτοιες προτάσεις στα 49 μου δεν έρχονται κάθε μέρα. Ήταν κάτι το οποίο θα ήθελα να το προσπαθήσω ως πολίτης, πατέρας και ως ένας άνθρωπος ο οποίος γενικά βλέπει τα τελευταία χρόνια με την ενασχόλησή του με τα δελτία καιρού, πρόγνωση, παρουσίαση, το τι έχει αλλάξει στην ουσία τα τελευταία χρόνια. Άρα βάζετε προτεραιότητα το θέμα της κλιματικής αλλαγής, έστω και αν απουσιάζει πλήρως από τον δημόσιο διάλογο, έτσι, πλήρως, έτσι. Αυτό έχετε απόλυτο δίκιο. Γενικά οι ευρωεκλογές απουσιάζουν. Δεν ξέρω αν έχετε την ίδια εντύπωση. Ναι. Εγώ βρίσκομαι τώρα σε μια μίνι περιοδία στην Πελοπόννησο, στην Βόρειο Δυτική, στην Πάτρα. Και ξέρετε τι άκουσα σε μια συνάντηση που είχα σε ένα καφέ, σε μια κυρία η οποία ήρθε και με γνώρισε λόγω του δελτίου καιρού. Μου λέει: τι κάνετε εδώ? Λέω: γι' αυτό και αυτό και αυτό κατεβαίνω ευρωβουλευτής με το Κινάλ για την κλιματική αλλαγή. Μου λέει: έχουμε ευρωεκλογές. Ναι. Φανταστείτε. Ναι, και είμαστε... 49-50 χρονών. Εκεί έπασα πλάκα, να το πω έτσι απλά ελληνικά. Λέω: ναι. Δεν είναι δυνατόν να ρωτάει κάποιος πόσες μέρες έχουμε, τι, λίγες μέρες πριν τις ευρωεκλογές. 23 μέρες. Αν έχουμε ευρωεκλογές, μετά τι απάντηση να δώσω? Δεν την κατηγορώ την κυρία. Ίσως τα media, ίσως αυτό δεν άκουσε, δεν έκανε. Δεν φαινόταν μια κυρία η οποία δεν ενημερώνεται. Αλλά πραγματικά σοκαρίστηκα. Είναι έπαθα σοκ. Πραγματικά. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω σε αυτό. Μιας και είναι η βασική σας ατζέντα η κλιματική αλλαγή, πόσο απροστάτευτοι είμαστε ως Έλληνες πολίτες μπροστά σε συνέπειές της? Καταρχήν, ως Ελλάδα κάνουμε πάρα πολύ λίγο, γι' αυτό και πληρώνουμε πάρα πολλά στην Ευρωπαϊκή Ένωση για τις παραβάσεις μας. Το γνωρίζετε και εσείς, ναι, δημοσιογράφοι. Κάθε τρεις και λίγο. Σωστά, διαδοχικά πλέον, είναι δεν τα έχουμε σταματήσει να πληρώνουμε. Δεν έχουμε σταματήσει να πληρώνουμε. Δεν ξέρω γιατί τόσα χρήματα να πληρώνουμε άδικα. Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα σαν χώρα. Από την άλλη, οι επιπτώσεις είναι ήδη εδώ. Έχουμε, αν σας πω τώρα, πραγματικά είναι εντυπωσιακό και θα ακουστεί λίγο
παράδοξο. Εγώ που κατεβαίνω τώρα για να βοηθήσω όσον αφορά σε αυτό το θέμα και να θα σας πω τις απόψεις μου πάνω σε αυτό και τι μπορούμε να κάνουμε. Έλεγα μέχρι το 2006 ότι με ρωτούσαν ότι δεν υπάρχει κλιματική αλλαγή. Έλεγα ότι αυτά είναι ανοησίες και ότι όλοι αυτοί που προσπαθούν να μας το πλασάρουν αυτό είναι άνθρωποι που θέλουν να πουλήσουν την πράσινη ενέργεια πολύ ακριβά, να μας επιβάλλουν φόρους και ένα σωρό. Από το 2007 όμως, επαναλαμβάνομαι την ενασχόλησή μου, αυτό που βοήθησε πάρα πολύ με τον καιρό, άρχισαν 4 κάψονες, πυρκαγιές, πλημμύρες, αιμονικές καταστάσεις. Εδώ θα σας πηγαίναμε, κύριε Ανανούτογλου, γιατί συμπτωματικά σήμερα, μετά από 10 μήνες από την φωνική πυρκαγιά στο Μάτι, έχουν ξυπνήσει πολλές μνήμες. Έχει παίξει ρόλο και η κλιματική αλλαγή, γιατί λένε πολλοί ότι προήλθε αυτή η πυρκαγιά και λόγω ενός ακραίου καιρικού φαινομένου που ήταν τότε η πολύ πολύ ισχυρή άμνημη, δεδομένου ότι μιλάγαμε για 23 Ιουλίου. Δεν το λέω εγώ, το λέει το 96% των επιστημόνων παγκοσμίως ότι βρισκόμαστε σε μια φάση αλλαγής. Αλλά δεν θέλω να κινδυνολογώ και αυτό και δεν θέλω να τρομάξω τον κόσμο. Είναι ένα άλλο πρόβλημα το οποίο θα πρέπει όλοι μας που είμαστε στα media να το περάσουμε στον κόσμο ως καθημερινή κουβέντα, κουβεντούλα να το πω έτσι, κλιματική αλλαγή, όχι ως κάτι όπως παρουσιάζει το Hollywood ως η επόμενη μέρα όπου η Νέα Υόρκη πλημμυρίζει και παγώνει μέσα σε ένα 48ωρο. Ναι. Είναι κατάσταση φυσιολογική η θέρμανση και η ψύξη του πλανήτη, ανατακτά χρονικά διαστήματα, χιλιάδες χρόνια παραλαμβάνω, αλλά τώρα ποια είναι η διαφορά? Ότι μαζί με αυτή την θέρμανση έχουμε και τους ανθρωπογενείς παράγοντες οι οποίοι επισπεύδουν στην ουσία αυτή τη θέρμανση, την άνοδο της θερμοκρασίας, και τα οικοσυστήματα δεν είναι συνηθισμένα να χρειάζονται χρόνο, χρειάζονται περισσότερο χρόνο. Δεν είναι συνηθισμένα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα να προσαρμοστούν σε συνθήκες πολύ γρήγορης θέρμανσης. Αυτό είναι το όλο. Μάλιστα. Και οι επιπτώσεις ποιες είναι? Έχουμε στην υγεία μας, έχουμε επεισόδια σκόνης σαν και αυτά που είναι συνηθισμένα μεν, αλλά τα τελευταία χρόνια η στατιστική δείχνει ότι επαναλαμβάνονται συχνά πυκνά στην περιοχή μας, γιατί αλλάζει η τροχιά των βαρομετρικών χαμηλών στη Μεσόγειο. Αυτό έχει σε επακόλουθο τη σκόνη λοιπόν και τα αναπνευστικά προβλήματα που δημιουργούνται στις επαφές στις μυακές ομάδες. Έχουμε τις κατολιστικές τραυματισμούς. Πάμε πράγματι. Παρενέργειες σε πολλαπλά επίπεδα, έχετε δίκιο. Ακριβώς. Έχουμε, λοιπόν, έχουμε και τα δάσημα τα οποία γίνονται πολύ επιρρεπή. Έχουμε το κουνούπι του Νείλου. Τι δουλειά έχει το κουνούπι του Δυτικού Νείλου να βρεθεί στην κεντρική Ευρώπη? Τι δουλειά έχουν οι λαγοκέφαλοι, τα ψάρια, οι τροπικές ασθένειες? 1500 περιστατικά, αν το πιστεύετε αυτό, κατέγραψε η Ευρωπαϊκή Ένωση τους τελευταίους μήνες, όχι από ανθρώπους που ήταν σε τροπικά μέρη, αλλά που μένουν στην Ευρώπη. Που έχουν, ναι, μόνο κύριε Αρναούτογλου που δεν απαντήσατε ακριβώς αυτό που σας ρώτησε ο κύριος Παπαδόπουλος αναφορικά με την 23η Ιουλίου και όλα όσα ζήσαμε τότε, ναι, στο θέλω Μάτι. Να πω ότι όλα αυτά είναι μέρος και είδατε και δεν έχουμε μόνο εμείς πυρκαγιές και οι Αμερικάνοι, οι σούπερ οργανωμένοι Αμερικάνοι στην Καλιφόρνια δεν έχουν σταματήσει μόνο, ναι, οι πυρκαγιές εκεί. Okay. Κύριε Αρναούτογλου, σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία στην υποψηφιότητα της για την Ευρωβουλή. Έχουμε το καλύτερο, υγεία και απλά η ψήφος μας στην Ευρωβουλή είναι πολύ σημαντικό. Είναι το εισιτήριο της εξαργύρωσης της μοίρας μας στο μέλλον. Δεν το έχει αυτό το εισιτήριο κανένας άλλος. Να είστε καλά. Κύριος Αρναούτογλου, υποψήφιος ευρωβουλευτής με το κίνημα αλλαγής.